Καλησπέρα, ευχαριστώ για τη δημητική πρόσκληση. Ξέρουμε ότι ο COVID είναι μια λίμωξη που ποικίλει η εκδήλωσή του από ανεπίπλεκτη λίμωξη ανώτερου αναπνευστικού ως άτυπη πνευμονία που βλέπουμε εδώ με διάχυτα διηθήματα. Αυτό πώς δουλεύει. Το πάνω-πάνω. Ναι. Διάχυτα διηθήματα αμφωτερόπλευρα. Σε ένα νεαρό λεπτόσωπο άτομο όπως αυτό, περιμένουμε δύσπνοια στην κίνηση, αλλά όχι στην ηρεμία, και αποκορεσμό στην κίνηση, όχι στην ηρεμία, μέχρι σοβαρή διάμεση πνευμονία, ARDS και πολλαπλή ανεπάρκεια οργάνων. Πιο προχωρημένη κατάσταση βλέπουμε εδώ, με πιο σοβαρή διάμεση πνευμονία. Εδώ περιμένουμε υποξαιμία και στην ηρεμία. Περιμένουμε δύσπνοια. Πρόκειται για μια ιδιοσυγκρασιακή αντίδραση, δηλαδή και οι ασθενείς οι οποίοι έχουν παράγοντες κινδύνου κατά ένα 80% δεν θα το κάνουν αυτό. Οι λιγότεροι το κάνουν. Κάνουν δηλαδή μια καταιγίδα κυταροκινών με μεγάλη αύξηση της CRP, της φεριτίνης, κυταροπενίας και οργανομεγαλία. Και αυτό μπορεί να προχωρήσει, να προσβάλλει και άλλα όργανα. Το COVID ξεκινάει με μια λίμωξη με ηεμία την πρώτη εβδομάδα και η επιδείνωση γίνεται, αν είναι να γίνει, από τη δεύτερη εβδομάδα και μετά, ξεκινώντας από την θύελλα κυταροκινών και την επιβάρυνση με φλεγμονή. Και τα αιματολογικά τα βλέπουμε την τρίτη εβδομάδα, δηλαδή η υπερπυρεξία ξεκινάει μετά την μεγάλη αύξηση των κυταροκινών. Άρα λοιπόν την 7η-8η ημέρα από την έναρξη των συμπτωμάτων έχουμε μία απότομη επιδείνωση, εκεί δηλαδή που κανονικά θα έπρεπε να αναπτυχθεί ένα προστατευτικό αντίσωμα και να αρχίσει μία προς τα κάτω ρύθμιση του ανοσοποιητικού, έχουμε το αντίθετο. Μία αυξανόμενη σαν χιονοστιβάδα αντίδραση. Κλινικά το βλέπουμε σαν γρήγορη επιδείνωση μέσα σε ένα 24ωρο. Εδώ βλέπουμε έναν ασθενή που έχει δύο παράγοντες κινδύνου. Είναι άντρας και παχύσαρκος, όπως βλέπουμε τα μαλακά μόρια δεξιά και αριστερά στο θώρακα. Και βλέπουμε μέσα σε 24 ώρες πώς επιδεινώνεται η πνευμονία και μάλιστα, αν παρατηρήσουμε, είναι πλέον διασωληνωμένος. Άρα λοιπόν, από έναν ασθενή που 24 με 48 ώρες πριν είχε σχετικά χαμηλά λευκά, μια μέτρια λεμφοπενία, αύξηση των D-dimers και μέτρια αύξηση της CRP με αρνητική προκαλσιτονίνη, περνάμε σε μια κατάσταση που έχουμε πολύ αυξημένα D-dimers, αυξημένη προκαλσιτονίνη παρότι δεν πρόκειται για βακτηριακή λίμωξη, και αυξημένη φεριτίνη, πέφτουν τα αιμοπετάλια και συγκριτικά με τα λεμφοκύτταρα έχουμε αύξηση των πολυμορφοπυρήνων. Δηλαδή, μπορεί τα συνολικά λευκά να είναι 10.000, αλλά από αυτά να είναι 9.000 πολυμορφοπύρηνα και 200 τα ολικά λεμφοκύτταρα. Βλέπουμε δε ότι ο λόγος ανάμεσα στα πολυμορφοπύρηνα και τα λεμφοκύτταρα, όταν ξεπερνάει το 10%, οι περισσότεροι από αυτούς τους ασθενείς τελικά καταλήγουν στη μονάδα εντατικής θεραπείας με σοβαρή υποξαιμία. Άρα λοιπόν η πολυμορφοπυρήνωση που προηγείται της απορρίθμισης του συστήματος πήξης αιμόστασης, ενώ ξεκινάει δόκιμα αρχικά σαν απάντηση σε ένα υψηλό οικό φορτίο, στη συνέχεια, ενώ έχει μειωθεί ή μηδενιστεί το οικό φορτίο, ξεκινάει μια παθολογική αντίδραση, δηλαδή αποτυγχάνει η επίκτητη ανοσία και αντί να υποχωρήσουν τα πολυμορφοπύρηνα, αυτά βαίνουν αυξανόμενα, ενώ υποχωρούν τα λεμφοκύτταρα που θα έπρεπε σε αυτή τη φάση να επικρατούν. Αυτή η κατάσταση ξεκινάει μέσα από την κυψελίδα, από την προσβελή των αναπνευστικών κυττάρων και στη συνέχεια τη χημειοταξία των λευκών αιμοσφαιρίων, τη φλεγμονή και τελικά την επέκταση αυτής της κατάστασης στην μικροκυκλοφορία, όπου και γίνεται αυτή η μεγάλη ενεργοποίηση της φλεγμονώδους αντίδρασης. Αυτή λοιπόν ακολουθείται από μια κατάσταση υπερπυκτικότητας, η οποία είναι σε ένα φλεγμονώδες υπόστρωμα. Πώς το βλέπουμε αυτό εργαστηριακά, με πολύ μεγάλη αύξηση των D-dimers σε σχέση με την ημέρα εισαγωγής του ασθενούς. Και αυξάνει αναλόγως ο κίνδυνος θρομβοεμβολής, κυρίως φλεβικής. Τα αρτηριακά συμβάντα που έχουμε ισή του θρόμβωση αρτηριών είναι λιγότερα, πολύ λιγότερα από ότι είναι τα φλεβικά. Βλέπουμε εδώ αυτό που είπαμε στην κυψελίδα, φυσιολογικές κυψελίδες στα αριστερά με ανοιχτές αεροφόρους οδούς και εδώ την φλεγμονώδη διήθηση και τα θρομβωμένα, τους in situ θρόμβους στα μικρά αρτηριόλια του πνεύμονα. Αθρηστικά, σε ασθενείς που κάνουν σοβαρή πνευμονία,
αυξάνει η επίπτωση αυτών των θρομβεμβολικών φαινομένων και φτάνει το 40% όταν αυτοί νοσηλεύονται πάνω από 10 μέρες. Άρα λοιπόν έχουμε θρομβωτική μικροαγγειοπάθεια που ξεκινάει στον πνεύμονα, έχουμε στη συνέχεια περιφερικές θρομβώσεις και εμβολικά φαινόμενα, που είναι τα πιο συχνά, δηλαδή περιφερική θρόμβωση στις φλέβες και πνευμονική εμβολή, ενώ λιγότερο συχνά είναι τα σοβαρά έμφρακτα στα νεφρό και τα in-situ θρομβώσεις στα αγγεία της αρτηρίας της καρδιάς και του εγκεφάλου, όχι δηλαδή εμβολικά στον εγκέφαλο, in-situ θρόμβωση σε εγκεφαλικές αρτηρίες. Πρόκειται δηλαδή για αυτό το φαινόμενο της θρόμβωσης σε έδαφος φλεγμονής, που δεν είναι μόνο στο COVID, είναι και σε πολλές άλλες καταστάσεις πολύ διαφορετικές μεταξύ τους, όπως είναι η προεκλαμψία, ο πολυτραυματίας, ο εγκαυματίας, ασθενείς με ισχαιμία και επανεμάτωση κλπ. Στο πλαίσιο των σοβαρών λοιμόξεων, η απορρίθμιση του μηχανισμού της πήξης είναι κάτι γνωστό. Μπορεί να προχωρήσει προς την πλευρά της θρόμβωσης, όπως συμβαίνει στη μηνυγκίτιδα, ή προς την πλευρά της αιμορραγίας, όπως συμβαίνει στους αιμορραγικούς πυρετούς, για παράδειγμα τον έμπολα. Αυτές είναι σοβαρές λοιμώξεις και στα περιστατικά COVID τα βλέπουμε μόνο στην πιο σοβαρή λοιμώξη που συνοδεύεται με διασωλήνωση. Ενδεικτικά περιστατικά με σοβαρές θρομβώσεις είναι με μεσεντέριο ισχαιμία, νεφρικά έμφρακτα, ισχαιμία κάτω άκρου. Αν δούμε, αυτοί οι ασθενείς είναι είτε υπερήλικες, άνω των 80, ή είναι μεσήλικες με παράγοντες κινδύνου, παχυσαρκία, διαβήτης κλπ. Αντίθετα, οι νεότεροι ασθενείς, όπως είναι αυτοί εδώ, ή οι μεγαλύτεροι, αλλά χωρίς παράγοντες κινδύνου, χωρίς συνοσηρότητα, όταν κάνουν θρομβωτικά επεισόδια, αυτά είναι πολύ περιορισμένα και είναι στο δέρμα. Δηλαδή, είναι μια θρομβωτική αγκύτιδα που μοιάζει με αυτή της αυτοανοσίας. Αυτά είναι τέτοια περιστατικά που είναι επώδυνα και μοιάζουν λίγο με κρυοπαγήματα. Τα περιστατικά αυτά συστηματικά είναι πολύ καλά, δηλαδή δεν έχουν βαριά νόσηση, σε αντίθεση με τα άλλα που κάνουν τις θρομβώσεις στα ζωτικά όργανα. Αυτό είναι άλλο δικό μας περιστατικό, που αυτό αν το δει κανείς μοιάζει με ουρτικάρια, αλλά είναι μη κνησμόδες εξάνθημα, αγκυτιδικό, με τοπικές μικρές θρομβώσεις στα αρτηριόλια στη βιοψία. Επομένως, στις θεραπευτικές οδηγίες που περιλαμβάνουν όλα αυτά τα πράγματα, τα αντιϊκά φάρμακα, τα εμβόλια, τα μονοκλονικά κτλ., μπήκαν από πολύ νωρίς τα αντιπυκτικά φάρμακα, ήδη από την φάση που προηγείται της νοσηλείας, ώστε να προλάβουμε τα σοβαρά θρομβοεμβολικά φαινόμενα. Τι μελέτες υπάρχουν, εδώ μπορεί να τις βρει κανείς στο NIH, επικαιροποιημένες μέχρι το τέλος Φεβρουαρίου, πάρα πολλές, όχι πολύ καλές, είναι όλες open label, μερικές είναι πολύ μικρές, έχουν 20 ασθενείς, έχουν πολύ διαφορετικά endpoints, δηλαδή από organ support free days ως χρόνο νοσηλείας, 30-day mortality, που δεν είναι ένας πολύ καλός δείκτης, γιατί ξέρουμε τώρα ότι πολλοί ασθενείς βγάζουν τις 30 μέρες, αλλά δεν ζουν στη συνέχεια. Και μετρώντας επίσης τα θρομβοεμβολικά έναντι του αντίποδά τους, που είναι τα αιμορραγικά, που είναι ο λόγος που θα σκεφτόταν κανείς να μην δώσει φάρμακα για να αναστείλει την πήξη. Μία μόνο μελέτη με 2.000 ασθενείς, open label όπως όλες. Τι μας λέει, ότι είναι καλύτερα να δίνουμε υπαρίνη αντί από το στόματος αντιπυκτικά στους νοσηλευόμενους ασθενείς. Πόση υπαρίνη ώστε να αποφύγουμε τα αιμορραγικά, όπως αυτό εδώ το μεγάλο οπισθοπεριτοναϊκό αιμάτωμα που βλέπουμε εδώ. Υπάρχουν οδηγίες από όλες αυτές τις εταιρείες που βλέπουμε στην πρώτη στήλη. Strong evidence που θα κοιτάξουμε έχουν μόνο λίγες. Και αφορούν τους non-critical νοσηλευόμενους ασθενείς, άρα ασθενείς που χρειάζονται high flow οξυγόνο, όχι επομένως τους ασθενείς που μπαίνουν στο νοσοκομείο για άλλο λόγο και βρίσκουμε ότι έχουν COVID, ούτε τους ασθενείς τους οποίους μπορούμε να στείλουμε στο σπίτι γιατί δεν έχουν υποξαιμία, άρα τους ασθενείς που νοσηλεύονται με υποξαιμία στο νοσοκομείο, αλλά δεν είναι για μονάδα. Σε αυτούς λοιπόν η οδηγία είναι να δίνουμε θεραπευτική δόση, δηλαδή παράδειγμα κλεξάν επί 2 ανάλογα με τα κιλά. Ενώ για αυτούς που είναι στη μονάδα, η δόση είναι να δίνουμε προφυλακτική δόση. Άρα, αν δίνουμε κλεξάν, επί 1 ανάλογα με τα κιλά και προσαρμοσμένο στην νεφρική λειτουργία. Άρα, είναι κάπως το αντίστροφο αυτό που θα περίμενε κανείς, ότι στο βαρύτερα ασθενή δίνεις
στην πραγματικότητα προφυλακτική δόση, ενώ σε αυτόν που είναι σε high flow αλλά έξω από τη μονάδα δίνει θεραπευτική δόση. Ο λόγος είναι γιατί είχαν περισσότερα αιμορραγικά δίνοντας στις μονάδες θεραπευτική δόση, χωρίς να υπάρχει συνολικό όφελος στην επιβίωση. Τι γίνεται στην πράξη στα ελληνικά νοσοκομεία? Δεν ακολουθούνται αυτές οι οδηγίες. Οι περισσότεροι γιατροί αισθάνονται πιο ασφάλεια να δίνουν προφυλακτική δόση στους ασθενείς εκτός μονάδας. Η εμπειρία των λοιμοξιολόγων είναι ότι τα αποτελέσματα είναι καλά. Αιμορραγικά μείζωνα σχεδόν δεν είχαν. Ενώ πνευμονική εμβολή είχαν και σε αυτούς που δίνανε προφυλακτική δόση και σε αρκετούς από αυτούς που πήρανε θεραπευτική δόση. Δεν εξασφαλίζει δηλαδή η θεραπευτική δόση την πρόληψη της πνευμονικής εμβολής για αυτή τη λίμωξη. Το άλλο ζήτημα είναι τι θα κάνουμε με ασθενείς που είναι εξωτερικοί, αλλά έχουν παράγοντες κινδύνου, παραδείγματος χάρη έχουν χαπ και είναι παχύσαρκοι και θέλουμε να τους δώσουμε Paxlovid, αλλά είναι ήδη σε αντιπικτικά, γιατί έχουν μια καρδιοπάθεια, είναι πάρα πολύ τέτοιοι ασθενείς. Εάν δούμε τις δικές μας οδηγίες, οι ασθενείς που παίρνουν, για παράδειγμα, κλοπριδογρέλη, έχουν κόκκινο, που σημαίνει μην το δώσεις. Άρα, αυτόν τον ασθενή, με βάση τις δικές μας οδηγίες, θα έπρεπε να τον βάλεις στο νοσοκομείο και να του δώσεις ρεμντέσιβιρ. Ωστόσο, στο εξωτερικό αυτό δεν γίνεται στην πραγματικότητα, γιατί το να νοσηλεύσει έναν άρρωστο τον θέτει σε άλλους κινδύνες, μεταξύ άλλων και σε νοσοκομιακές λοιμώξεις, βακτηριαμίες δηλαδή που προκύπτουν από την ίδια την νοσηλεία. Οπότε η πρακτική είναι να μειώνεται το αντιπυκτικό φάρμακο και να χορηγείται το Paxlovid σε εξωτερική βάση. Τελευταίο ερώτημα, τι γίνεται αν μπορούμε να κάνουμε κάτι για τα θρομβωτικά επεισόδια τα οποία συμβαίνουν πολύ μετά από το COVID, δηλαδή 4 εβδομάδες, 6 εβδομάδες, 8 εβδομάδες, από πολύ νωρίς, ήδη από το 2020, παρατηρήθηκε ότι αυξήθηκε η επίπτωση και των εμφραγμάτων και των άλλων θρομβωτικών επιπλοκών μετά από νόσης από COVID, μερικές εβδομάδες μετά το COVID. Ωστόσο, οι οδηγίες δεν λένε μόνο ότι υπάρχει insufficient evidence. Λέει ότι δεν έχουμε αυτή τη στιγμή αυτό που χρειάζεται σαν evidence για να πούμε ότι πρέπει σε αυτούς τους ασθενείς να κάνεις προληπτικά μετά την νόσηση από COVID υπερηχογράφημα στα πόδια, τρίπλεξ στα πόδια, ή να τους δίνεις αντιπυκτικά αν δεν έχουν άλλο λόγο που τα χρειάζονται. Έτσι, για παράδειγμα, οι οδηγίες δεν συνιστούν σε ένα παχύσαρκο ασθενή που πέρασε πνευμονία από COVID, φεύγοντας από το νοσοκομείο, να πάρει αντιπυκτικά. Η προσωπική μου γνώμη είναι ότι αυτό οφείλεται στο ότι δεν έχουμε αρκετή διαστρωμάτωση των ασθενών για να δούμε το όφελος. Για παράδειγμα, ένας ασθενής ο οποίος είναι παχύσαρκος, δεν έχει μεγάλη κινητικότητα. Για μετά από το COVID, ίσως θα είχε όφελος να πάρει ασπιρίνη για ένα διάστημα, αν δεν έχει κινδύνους, παραδείγματος χάρη δεν έχει ιστορικό γαστροραγίας ή εντεροραγίας ή κάποιον άλλο λόγο που θα φοβόμαστε ότι μπορεί η ασπιρίνη να του κάνει κακό. Δεν έχει περάσει τις οδηγίες, ακριβώς γιατί είναι μια πολύ εξατομικευμένη απόφαση. Δηλαδή, πρέπει κανείς να γνωρίζει καλά τον άρρωστο και ως προς τον κίνδυνό του για θρόμβωση και ως προς τον κίνδυνό του για αιμορραγία. Και κλείνω με αυτή τη διαφάνεια από το Mass General που έχει το COVID Grand Rounds με πολλά περιστατικά παραδείγματα, μελέτες περίπτωσης που μπορεί να δει κανείς και για τα άλλα θεραπευτικά μέσα και για την αντιπυξία, πώς πάρθηκαν αποφάσεις είτε να δώσουν είτε να μην δώσουν αντιπυκτική αγωγή ανάλογα με τους κινδύνους του κάθε αρρώστου προς τη μία ή την άλλη κατεύθυνση, της θρόμβωσης ή της αιμορραγίας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έτσι να εκμεταλλευτούμε την παρουσία σας. Το COVID του 2024 είναι το ίδιο με το COVID του 2020? Και αυτά που καταρχήν δεν είναι τα ίδια variants. Είναι άλλοι οι ορότυποι. Αυτό είναι το ένα. Και το άλλο είναι ότι δεν είναι ίδιοι οι ασθενείς. Δηλαδή, οι ορότυποι γενικά είναι πιο μεταδοτικοί από τους πρώτους, με την έννοια ότι μεταδίδονται πιο εύκολα. Αλλά δεν βλέπουμε τόσες πολλές πνευμονίες. Βλέπουμε πάρα πολύ λιγότερες. Αυτό δεν είμαστε σίγουροι αν οφείλεται στην αλλαγή του ορότυπου ή αν οφείλεται στην αλλαγή των ασθενών, που το σύνολό τους πλέον ή είναι εμβολιασμένοι ή έχουν ήδη νοσήσει. Άρα δεν υπάρχει, σχεδόν σήμερα είναι δύσκολο να βρει κανείς ναΐβ ασθενή ως προς το COVID.
Επομένως, οι πνευμονίες που βλέπουμε είναι πολύ λιγότερες και πολύ λιγότερα και τα θρομβοεμβολικά. Αλλά η αλήθεια είναι ότι συνεχίζουμε να βλέπουμε θρομβοεμβολικά σχετικά απομακρυσμένα από νόσηση και μάλιστα από νόσηση που δεν ήταν τέτοια που να χρειάζεται νοσηλεία. Άρα τα τότε guidelines ισχύουν ακόμα και σήμερα. Αυτά είναι αυτά που σας έδειξαν το 2022 και είναι τα τελευταία. Δεν έχουν αναθεωρηθεί. Αλλά ότι μπορεί να μην αντιστοιχούν στις τωρινές επιδημιολογικές συνθήκες ισχύει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δυστυχώς ο χρόνος έχει περάσει τραγικά.